Λοιπόν, ρωτάω ότι πρέπει να ερωτηθεί και υπόθηκε ένα μαθήματος, είτε επεξηγήθηκε επαρκώς ή όχι. Αν δεν επεξηγήθηκε επαρκώς, πάλι να ρωτήσω. Διότι δεν επεξηγήθηκε επαρκώς. Οπότε, να ρωτηθεί και είπαμε το θέμα με τα quizzes που είναι 20%. Έχω βάλει το διάγραμμα, δεν είμαι βέβαιος από το διάγραμμα το καινούριο, αλλά είναι 20%. Να ψάξω τώρα που να πάω πίσω, νομίζω δεν το άλλαξα, έτσι. Είναι το 23, ναι. Ναι, πρέπει να το αλλάξω. Να δείτε ότι τελικά αποφάσισα να είναι 20%. Υπάρχουν άτομα που λείπουν. Γιατί λείπουν? Είδες, έχουμε το ίδιο πρόβλημα. Το ποιο μάθημα συμπίπτει? Να το κάνω. Όχι, κατάλαβα ότι υπάρχει πρόβλημα. Ναι. Εντάξει, όσοι τα χάσουν, τα μαθήματα χάνουν, δεν είναι τόσο σημαντικό το να χάσεις μάθημα, φτάνει να το ακούσεις ακόμα μετά. Άλλο να είσαι μες στην τάξη, φυσικά. Αν είσαι μες στην τάξη... Λοιπόν, in any case, το θέμα είναι ότι θα πιάνουν τα quizzes. Εμένα δυσκόλεψε με να συγχωνεύσω τα quizzes εκείνων που δεν τα πιάνουν με τους υπόλοιπους. Θεωρώ ότι εκείνοι που δεν θα πιάνουν τα quizzes τελικά δεν θα έχουν το 20%. Και αυτό σημαίνει τι, 20-20-40 να σωματωθούν τα 20% στην τελική εξέταση. Δηλαδή θα είναι πάλι 20 και 20, αλλά θα είναι σωματωμένα στο 40. Πέρσι, δεν μπορούσα διότι κάτι με το 50 και το 60 τι ήταν τώρα, θεωρώ ότι δεδομένου ότι είναι τα 20% quiz, το exam εξακολουθεί να είναι 40%. Εντάξει. Απλώς το 20% των quizzes, εντάξει, μπορεί να σωματωθεί στην τελική τους εξέταση ή να μην βαθμολογηθούν καθόλου για τα quizzes και να είναι κάτι αντίστοιχο με πέρσι. Επειδή δεν είχετε καθόλου quiz. Δεν είχατε, απλώς είχετε σαν... Ναι, δεν μπορούσα να... Το τι είχα κάνει πέρσι, άλλαξα τη δική σας βαθμολογία και έκανα 45, αλλά κάτσε τώρα να κάνεις... Υπάρχει δουλειά να γίνει, διότι το 45 μετά πρέπει Συγγνώμη, ο βαθμός της τελικής πρέπει να ανακτήσει το 45 για να προσθεθεί στα υπόλοιπα, να γίνει 70 και μετά να ανακτήσει το 100, είναι κάποια διαδικασία. In any case, θεωρώ ότι το πιο σημαντικό για τα quizzes, είτε τα πιάσεις είτε όχι, πρέπει να προσπαθείς να λύσεις, ώστε να προβληματιστείς, διότι εκείνος ο προβληματισμός είναι αυτός ο οποίος κάνει τη διαφορά. Αν κάνεις τον προβληματισμό σε επίπεδο quiz, να δεις ότι να αποδείσεις καλύτερα και στις ενδιάμεσες, αλλά και στην τελική εξέταση. Αν λείπει τόσο ο προβληματισμός, και εγώ δεν έχω τρόπο να σε εξετάσω, να πάω να κάτσεις στην όποια ενδιάμεση και τελική εξέταση, chance είναι ότι θα αποδείξεις. Μακάρι να αποδείξει κάποιος, διότι ακούει τα lectures και λύει τις απορίες του με τον έναν τρόπο ή τον άλλο, αλλά αυτό το οποίο βλέπω είναι ότι δεν αποδείξει. Και ουσιαστικά χάνει την αξία του το μάθημα. Δεν ξέρω, αυτοί που έχουν επικάλυψη τελικά μπορεί καν να μην βαθμολογούνται καθόλου για το 20% και να εξαρτούνται απόλυτα από τις εξετάσεις τους. Λοιπόν, θα δούμε πώς θα το χειριστώ, αλλά να σας ενημερώσω. Προς το παρόν, οι ενδιάμεσες είναι 20 και 20, είτε πιάνεις τα quizzes είτε όχι. Η τελική εξέταση είναι 40%. Αν θα αποφασίσω να ενσωματώσω τα quizzes, για εκείνους που δεν πιάνουν τα quizzes, τότε θα είναι 60%. Και μπορούμε να το έχουμε 60%, διότι έχουμε την ευκαιρία να το χρησιμοποιήσω. Αλλά θα δω πώς θα το χειριστώ. Λοιπόν, αυτές είναι το είδος των ερωτήσεων που γίνονται κάθε μάθημα, που κάθε quiz, με βάση το μάθημα που προηγήθηκε. Ολοκληρώσαμε την ισόθερμη όσο πιο εξαντλητικά μπορώ. Τούτο το είδος της προσέγγισης των ερωτήσεων στο quiz
είναι το είδος της αντίληψης που θέλω να σε εμφυσίσω και γι' αυτό πρέπει να γίνεται και η προσπάθεια ώστε να απαντηθούν τις ερωτήσεις αν έχεις απορίες πριν το επόμενο μάθημα. Εντάξει, καλό ήταν να απαντούνται τώρα, αν υπάρχουν απορίες, αλλά το δοκίμασα πέρσι να λύνω τις απορίες των quizzes εν ώρα μαθήματος, αμέσως μετά το quiz. Και τελικά κατέληξε να ξανακάνω το προηγούμενο μάθημα 2 φορές. Διότι προσπαθούσα να απαντήσω ερωτήσεις στο quiz. Όχι. Έχω υπόψη μου ότι μπορεί να υπάρχουν απορίες εγώ, οπότε το μάθημα σήμερα θα επιλαμβάνεται ακόμα και λύση απορριών του quiz, παρόλο που δεν απαντηθήκαν ευθέως οι ερωτήσεις του quiz. Όμως, αν δεν έχουν απαντηθεί με το σημερινό μάθημα, με τον έναν τρόπο ή τον άλλο, ευθύνη σου να έρθεις να τις απαντήσεις μαζί μου πριν να πιάσεις το quiz την επόμενη Τετάρτη. Εντάξει. Αν δεν απαντηθούν εκείνες οι ερωτήσεις, θεωρώ πλέον χάνεται εκείνη η αντίληψη περίφημη που θέλω να έχουμε από το ένα μάθημα στο επόμενο. Λοιπόν, σήμερα θα καλύψουμε το επόμενο section, το οποίο είναι το 3.8 στο κεφάλαιο τούτο. Και η διαδικασία που επιληφθώ είναι η δεύτερη εφαρμογή που θα κάνουμε. Η πρώτη εφαρμογή ήταν η ισόθερμη, όπου είχα ενσωματώσει και την εντροπία. Σκοπός είπαμε να ενσωματώσουμε την εντροπία σε επίπεδο εφαρμογής. Λοιπόν, η εφαρμογή σήμερα είναι στη δεύτερη διαδικασία που μπορεί να έχει κάποιος σε κλειστά συστήματα, που είναι η αδιαβατική διαδικασία. Να υπάρχει και η σοβαρής και υπάρχει ποια άλλη διαδικασία, η ισόχωρη, έτσι. Λοιπόν, η ισόχωρη δεν θα υπάρχει σε αυτόν το κεφάλαιο, όμως η σοβαρής υπάρχει σε επίπεδο παραδείγματος και στο τέλος του κεφαλαίου τούτου υπάρχουν 2 παραδείγματα λυμμένα. Θα φανταστείτε το ένα το παράδειγμα που είναι το παράδειγμα του μολύβδου, έτσι, ήταν project. Ο φοιτητής που το επιλήφθηκε επήρε το 2 χρόνια να το τελειώσει. Τέλειωνε, αλλά ο προβληματισμός που χρειάζεται ήταν αρκετός να αιτιολογήσει την εμπλοκή του στο project για 2 χρόνια. Όταν το τέλειωσε όμως, το τι έχει κάνει είναι μια δημοσίευση. Δημοσίευση όχι ευκαταφρόνητη. Νομίζω ότι η δημοσίευση δεν είναι να έχουμε έτοιμη κατά τη διάρκεια του σεμέστρα στη Βίξ, που είναι το παράδειγμα το λιμένο, αλλά να δείτε με ποιον τρόπο εμείς το επιλαμβανόμαστε. Το άλλο το παράδειγμα, στο τέλος του κεφαλαίου, αριθμητικών και λιμένων μάλιστα, είναι μια αδιαβατική διαδικασία, όπως τη σημερινή που να κάνουμε. Οπότε θα είναι εύστοχο, αν καταφέρω να το τελειώσω, το section τούτο, να λύσω αμέσως μετά το αριθμητικό παράδειγμα της αδιαβατικής διαδικασίας, έτσι, ώστε να μπορέσουν να πλαισιωθούν και να συμπληρώσει τον έναν το άλλο. Προς το παρόν θα επιληφθούμε την αδιαβατική διαδικασία, την οποία ξέρω ότι τη γνωρίζετε, την έχετε ακούσει, την έχουμε μελετήσει εν μέρη και εμείς στο δεύτερο κεφάλαιο, την αδιαβατική διαδικασία. Να δούμε αν μπορούμε να την παρακολουθήσουμε. Λοιπόν, αδιαβατική διαδικασία Κουφοπαύλου. Το μικρό είναι τι ήταν? Ανδρέας. Ανδρέας, θυμάσαι την που δεύτερο κεφάλαιο? Κάμανε μαζί την αδιαβατική. Ναι. Να μπει που τα τυχώματα μέσα. Άκου τώρα μια άλλη προσέγγιση. Για το ίδιο φαινόμενο. Για το ίδιο process. Λοιπόν, κοιτάξτε πώς να επιληφθώ. Διδάσκω την κάθε γραμμή, το κάθε κόμμα και τι υπάρχει μεταξύ των γραμμών. Εξαιρετικά σημαντική διαδικασία. Λοιπόν, κοιτάξτε πώς θέλω να την καταλαβαίνουμε. Είναι μια αδιαβατική διαδικασία. Ξέρετε ότι οι αδιαβατικές διαδικασίες, όλα μας τα συστήματα είναι σε έναν κύλινδρο μαζί με το έμβολο. Λοιπόν, ένα αδιαβατική του διαδικασία που σημαίνει ότι ο κύλινδρος είναι μονωμένος. Μονωμένος σημαίνει ότι δεν μπορεί να διέλθει θερμότητα διαμέσου του τυχώματος. Ούτε που έξω προς τα μέσα, αλλά ούτε που μέσα προς τα έξω. Εντάξει. Λοιπόν, είναι αδιαβατική διαδικασία και θεωρούμε ότι η διαδικασία αυτή έχει αρχή και τέλος. Αρχή και τέλος. Για να καθορίσω την αρχή,
Πρέπει να καθορίσω τι, παιδιά. Πρώτη ερώτηση. Εντάξει, αν έχει κάτι που πρέπει να θυμηθώ, ώστε να το ρωτήσω ξανά στο quiz. Λοιπόν, όχι, είπα σας, το quiz δεν είναι τιμωρητικό. Αν δεν απάντησες, δεν πειράζει. Φτάνει να απαντηθούν οι ερωτήσεις, έτσι. Δεν είναι τιμωρητικά τα quiz, για να σας βοηθήσουν εσάς. Εγώ αναλώνουμε που έφαγα 10 ώρες να κάνω το quiz. Δηλαδή, να το είδα, ξαναείδα. Εγώ κάνω όσο πιο σαφές και αυστηρό γίνεται όσον αφορά την απόδοση του σε υπομορφή ερώτησης. Λοιπόν, μπράβο, πρέπει να καθοριστεί η κατάσταση του συστήματος, Ανδρέα. That's exactly what it is. Δηλαδή, είναι μια διαδικασία που να ξεκινήσει από μια αρχική κατάσταση και είναι η κατάσταση, αν δεν καθοριστεί, είναι να που περιγράφεις. Καταλάβες, αφού πρέπει να καθοριστεί η κατάσταση για να μπορείς να αναφερθείς σε μια αδιαβατική διαδικασία, όχι μόνο η αρχική, Ανδρέα, αλλά και η τελική. Εντάξει, τούτο είναι μια έκπτωση που κάνουμε, διότι θεωρούμε ότι ξέρουμε και την τελική του κατάσταση για να μπορώ να μελετήσω τη διαδικασία μεταξύ δύο προκαθορισμένων καταστάσεων. Εντάξει. Λοιπόν, η προκαθορισμένη κατάσταση σήμερα θα καθοριστεί όχι όπως την εκαθορίσαμε στο προηγούμενο μάθημα. Στο προηγούμενο μάθημα την καθορίσαμε όταν έκαναμε ισόθερμη με τον όγκο και τη θερμοκρασία. Θυμάστε, σήμερα εγκαθορίσουμε με πίεση και την θερμοκρασία. Άρα, οι ανεξάρτητες μεταβλητές, όπως δηλώνονται και είναι και highlighted, είναι highlighted με κίτρινο, είναι η πίεση και η θερμοκρασία. Άρα, στη Κατερίνα, Λαμπρινού, Λαμπρίδη, που κάνει στο πρώτο μάθημα, έτσι, το πρώτο μάθημα. Λαμπρίδη, Κατερίνα. Λοιπόν, λέει, είναι καθορισμένη αρχική κατάσταση, έτσι, η οποία είναι δεδηλωμένη με την πίεση και τη θερμοκρασία. Άρα, εσύ αμέσως πρέπει να μπορέσεις να δεις, φανταστικά, ας πούμε, έναν κύλινδρο που ο κύλινδρος τους περιβάλλεται που καλά. Και είναι η θερμοκρασία αφού δεν έχει χύτρες δεν μπορεί. Καταλάβετε, αφού είναι αδιαβατικό το σύστημα. Άρα η θερμοκρασία στο σημείο, στην κατάσταση Α, ποια θερμοκρασία είναι, αφού χύτρες δεν μπορεί να υπάρχει. Του. Δεν μπορεί να εξωτερικό χώρο, δεν καταλαβαίνει που εξωτερικό χώρο. Διαβατική διαδικασία, δεν καταλαβαίνει να που γίνεται στο εξωτερικό χώρο. Πρέπει να είναι απαραίτητη η θερμοκρασία του. Η θερμοκρασία του συστήματος, Δημήτρη. Δεν μπορεί να καταλάβει. Άρα και το ΤΑΦΕ είναι η θερμοκρασία του συστήματος. Άρα έχουμε τη θερμοκρασία του συστήματος και έχουμε και μια πίεση η οποία ασκείται από το έμπολο, την οποία εσύ καθόρισες. Καθορισμένη αρχική, καθορισμένη όμως και τελική κατάσταση. Λοιπόν, με την έννοια ότι άλλαξε η θερμοκρασία, όποια και είναι αυτή η θερμοκρασία μετά την ολοκλήρωση της διαδικασίας, στην πίεση την οποία εσύ να δεις κατά τη διάρκεια της διαδικασίας, σε καθόρισες με τον έναν τρόπο ή τον άλλον. Να δούμε πώς καθορίζεται η πίεση κατά τη διάρκεια του process. Λοιπόν, κύριοι, η διαδικασία είναι αντιστρεπτή. Δηλαδή είναι reversible. Όταν λέμε διαδικασία αντιστρεπτή, και τούτο προσπάθησα πάρα πολλά να το τονίσω στο σημερινό quiz, όταν λέμε η διαδικασία είναι αντιστρεπτή, αυτό σημαίνει ότι οι καταστάσεις του συστήματος, οι καταστάσεις δηλαδή του αερίου μας, είναι at all times, λέει στο αγγλικό βιβλίο, σε όλους τους χρόνους που λαμβάνει η χώρα η διαδικασία, σε όλους τους χρόνους, σε καταστάσεις ισορροπίας. Ξέρω καταλαβαίνεις το εδώ. Σε όλους τους χρόνους, λέει, της διαδικασίας, at all times, is at equilibrium. Κανένα που καταλαβαίνει με την πρόταση. Έτσι που λέει εδώ στο ελληνικό κείμενο. Κάθε χρονική στιγμή, αυτό που λέμε at all times. Η κατάσταση του αερίου βρίσκεται στην επιφάνεια, αλλά για να βρίσκεται πάνω στην επιφάνεια φυσικά πρέπει να είναι σε ισορροπία. Γι' αυτό είναι πάνω στην επιφάνεια. Και όντω βρίσκεται σε ισορροπία δεν το γράφει, αλλά θεωρείται ότι το αντιλαμβάνεσαι. Καλά, τι καταλαβαίνεις εσύ με το να σου πει σε κάθε χρονική διάστημα στιγμή η κατάσταση είναι σε κατάσταση ισορροπίας, ώστε να βρίσκεται πάνω στην επιφάνεια ισορροπίας. Έλα, Μάξα. Τι Ροζίτα είπες μου, γράψεις μου κάτι μετά.
Ροζίτα επίσης. Τι θες να σε φωνάζω, Μάξα, άρεσε μου Μάξα, δεν μου άρεσε και το Ροζίτα. Το Ροζίτα. Εντάξει, δεν επικοινωνώ με το όνομα, καταλάβες. Πες μου έτσι. Όχι, άλλο του Θεού. Η θερμοκρασία αναβάλλεται, η πίεση αναβάλλεται, γίνεται. Ούτε ισόθερμη είναι, ούτε... Αναβάλλονται, δεν είναι αυτή η ερμηνεία. Έλα, όχι. Εσύ είσαι ποιος. Περάς Παναγιώτα, ακούσαμε. Πώς τα καταφέρνει, είναι πάντα στη ισορροπία, αλλά πώς τα καταφέρνει να παραμένει στη ισορροπία. Πώς τα καταφέρνει η κατάσταση ή το σύστημα να είναι σε ισορροπία, ενώ διέρχεται μια διαδικασία, η οποία διαδικασία, κατά την άποψη, σας ρώτησα πολλές φορές στο quiz, ενώ η διαδικασία είναι αδιάλειπτη. Τι καταλαβαίνεις με την ορολογία αδιάλειπτη. Αδιάλειπτη σημαίνει είναι σταματά. Εντάξει, η διαδικασία είναι εξαιρετικά αργή, αφού είναι αργή. Αλλά σταματούς είναι αργή διαδικασία, είναι εξαιρετικά αργή. Δεν το τονίζαμε σε άλλα μαθήματα, σε πρώτο μάθημα δεν το τονίζα, αλλά τώρα έρχεται στιγμή να τονίζω. Έλα, Αλκιβιάδη. Μπράβο. Σωστό, Αλκιβιάδη, αυτό που λες. Ας ακούσω, Ελένη. Η οποία στιγμή απίεση, αν του βγάλει μια φωτογραφία ενώ διέρχεται τη διαδικασία, είναι η πίεση μέσα σε εκείνο το σύστημα τη συγκεκριμένη στιγμή, αλλά κάτι που δεν μου το λέει κανένας έτσι. Τώρα που υπάρξει η θερμοκρασία, τι απορροφάται θερμότητα. Στην προηγούμενη περίπτωση δεν απορροφάται, διότι είναι αδιαβατικό. Nonetheless, είσαι στο μήκος κύματος, διότι αν υπήρχε. Ρε Ανδρέα, δηλαδή που θέλεις λίγη βοήθεια να σε βοηθήσω, ρε. Να απορροφάται, διότι δεν υπάρχει heat reservoir, αλλά αντιλαμβάνουμε να μπουλαλείς ότι την ώρα που πάει να μεταβληθεί η κατάσταση του, δεν απορροφάται, αλλά διότι υπάρχει heat reservoir, αλλά τι προλαβαίνει ταυτόχρονα να μεταβληθεί η πίεση. Εντάξει, την ώρα που πάει να μεταβληθεί η θερμοκρασία, μεταβάλλεται και η πίεση. Γι' αυτό συνέχεια η κατάσταση είναι κατάσταση ισορροπίας, ενώ διέρχεται μια αδιάλειπτη διαδικασία. Μια διαδικασία η οποία είναι συνεχόμενη. Όταν λέμε συνεχόμενη, είναι το που είπα την προηγούμενη φορά, περνά μέσα από μια συνέχεια καταστάσεων ισορροπίας. Φαντάσου, πρέπει να το... Έλα, Δημήτρη. Χειραγωγήστε διότι ξέρει γιατί αυξάνει η θερμοκρασία, Δημήτρη. Την ώρα που το συμπιέζεις. Διότι συμπιέζεις το. Στην προηγούμενη περίπτωση συμπιέζεται, εκτονώνεται το σύστημα. Εντάξει, αυτό σημαίνει ότι εσύ ελαττώνεις την εξωτερική πίεση, ελαττώνεις τι, αλλά πυροελάχιστα. Εσύ καταφέρνεις, Δημήτρη. Προσπάθησε, Δημήτρη, να το δεις, να το visualize. Δηλαδή, την ώρα που ελαττώνεις απειροελάχιστα εμπίεση, με ένα ρυθμό. Υπάρχει ρυθμός. Ενώ την ώρα που ελαττώνεις την πίεση εσύ απειροελάχιστα, ταυτόχρονα αυξάνεται, ελαττώνεται η θερμοκρασία. Αλλά τούτη η ελάττωση της πίεσης εξωτερικά και η ελάττωση της πίεσης εσωτερικά, διότι εκτονώνεται το σύστημα, γίνεται με τέτοιο ρυθμό, ώστε το σύστημα να μένει σταματά ποτέ. Ξέρεις τι σημαίνει να μένει σταματά? Να μένει σταματά. Απλώς κινείται εξαιρετικά αργά. Εντάξει, κινείται εξαιρετικά αργά. Εντάξει, και στο Δημήτρη. Αλλά δεν σταματά. Είναι εκείνο που λαλούσαμε κάποτε. Ένα πυρολάχιστη μεταβολή της πίεσης κινείται και σταματά απειρολάχιστα. Δεν το λέμε το πράγμα πλέον. Δεν καταλάβεις τι εννοώ. Αν και υπόθηκε όταν εξηγούσαμε την εξάτμιση, την αντιστρεπτή και τη συμπίκνωση την αντιστρεπτή. Υπόθηκε. Όμως δεν επέμενα, διότι δεν ήθελα. Ήταν να αρχίσει ο φοιτητής να σκέφτεται κάτι που ακόμα είναι σε το επίπεδο που είμαστε τώρα, που πρέπει όμως τώρα απαραίτητα να το αντιληφθούν. Εντάξει, ότι η κίνηση του συστήματος
τον που λέμε passes through a continuum, ότι περνά μέσα από μια συνέχεια αποκαταστάσεις ισορροπίες, είναι ενώ διέρχεται μια αδιάλειπτη διαδικασία. Αργή διαδικασία, εξαιρετικά αργή διαδικασία, αλλά το σύστημα δεν το βλέπεις ποτέ να σταματά. Εντάξει. Καθαρό, έτσι. Πολύ ωραία. Ωραία. Οπότε ξεκινώ λέγοντας το εξής, ξανά ακόμα μια φορά, ότι η διαδικασία είναι αντιστρεπτή και τα states, οι καταστάσεις, είναι καταστάσεις ισορροπίας, ενώ σύστημα κινείται αδιάλειπτα, εντάξει, όπως το είπαμε προηγουμένως, διέρχεται τη διαδικασία. Λοιπόν, οι καταστάσεις είναι καταστάσεις ισορροπίας και ως εκ τούτου βρίσκονται πάνω στην επιφάνεια. Ποια είναι η επιφάνεια? Η επιφάνεια ισορροπίας, μια υπάρχει. Την που ονομάζεται PVT surface. Λοιπόν, κύριοι, το ήταν το πρώτο πράγμα που ήθελα να τονίσω. Το δεύτερο πράγμα που να τονίσω είναι το εξής. Τώρα, όσον αφορά το process, δηλαδή τη διαδικασία, η διαδικασία, παιδιά, είναι μια διαδικασία η οποία διέρχεται μια διαδρομή. Διέρχεται μια διαδρομή. Και αν θέλεις, δεν ξέρω πώς το λέει στο αγγλικό βιβλίο, δεν το λέει διέρχεται. Θέλω να το δω, αν μου επιτρέπετε. Ακολουθεί. Διέρχεται, αλλά τούτος λέει ακολουθεί. Το ακολουθεί και το διέρχεται με ικανοποιεί απόλυτα. Ακολουθεί λοιπόν η διαδρομή μια συγκεκριμένη διαδρομή, που η διαδρομή έχει και εξίσωση. Λοιπόν, ποια είναι η εξίσωση της διαδρομής, παιδιά? Της αδιαβατικής αντιστρεπτής διαδικασίας. Είναι μια συγκεκριμένη διαδρομή με πολύ συγκεκριμένη εξίσωση, την οποία αποδείξαμε στο δεύτερο κεφάλαιο. Ένα Χριστόφορο. Πού? Ποια εξίσωση? Ποια είναι? Ναι, να μου την πεις. Είναι τούτη η εξίσωση η οποία γράφεται στις σημειώσεις μας ως PV στη γάμμα ίσον με constant. Yes, ίσον με σταθερά. Λοιπόν, άρα το process ακολουθεί αυτήν τη διαδικασία. Ερώτηση. Ακούστε που να κάνουμε ερωτήσεις και θέλω να ακούσω αν μπορείτε να απαντήσετε. Καλά, διέρχεται μια διαδρομή. Η διαδρομή που βρίσκεται? Πάνω στην επιφάνεια. Η διαδρομή εσύ αποτελείται από καταστάσεις. Δηλαδή το σύστημα ενώ περνά από τη μια κατάσταση στην άλλη, τους οι καταστάσεις είναι πάνω σε μια διαδρομή. Πάνω στην επιφάνεια. Μόλις ακούσεις διαδρομή πάνω στην επιφάνεια, εσύ θα αντιληφθείς ότι το σύστημα κινείται, στην πρώτη περίπτωση κινείται, περνά από μια κατάσταση στην επόμενη, ενώ είναι πάντα σε ισορροπία. Ενώ κινείται. Εντάξει. Πολύ ωραία. Το είναι το δεύτερο σημείο το οποίο ήθελα να τονίσω. Άρα το πρώτο ήταν εκείνο το οποίο ετώνησα μέσα από την φράση ότι οι καταστάσεις at all times, πώς το είπε τούτος, at all times, ανά πάσα στιγμή, ανά πάσα χρονική, σε κάθε χρονική στιγμή, που ήταν το πρώτο σημείο το οποίο ετώνησα, είναι καταστάσεις ισορροπίας. Και το δεύτερο πράγμα το οποίο ετώνησα είναι ότι η διαδρομή ακολουθεί, ή διέρχεται είχα πει, ακολουθεί μια συγκεκριμένη γραμμή πάνω στην επιφάνεια, η οποία γραμμή έχει τη συγκεκριμένη εξίσωση. Και αν η εξίσωση το PV στη γάμμα ίσον με σταθερό. Ήταν το δεύτερο σημείο το οποίο ετώνησα. Θα τα ρωτήσω και τα δύο στο quiz. Λοιπόν, πάω στο τρίτο σημείο τώρα, το οποίο τρίτο σημείο θα πει το εξής. Λοιπόν, η διαδικασία είναι αντιστρεπτή. Λοιπόν, κύριοι, εάν η διαδικασία είναι αντιστρεπτή, σημαίνει ότι δεν παράγεται εντροπία. Είπαμε το την προηγούμενη φορά, ότι αν είναι αντιστρεπτή, δεν υποβαθμίζεται, ήταν η χαρακτηριστική φράση που χρησιμοποίησα. Τι δεν υποβαθμίζεται? Η ενέργεια του συστήματος, πράγμα το οποίο μπορεί να μην απορρόφει ακόμα, αλλά δεν πειράζει. Εγώ θέλω να το λέω ώστε να φυσηθεί και να βρούμε τον χρόνο να το εξηγήσουμε όσο εντελεχώς γίνεται όταν φτάσει η κατάλληλη στιγμή που ίσως να είναι το επόμενο μάθημα. Άρα,
Αν είναι αντιστρεπτή διαδικασία, αυτό σημαίνει ότι δεν παράγεται εντροπία. Για να πεις ότι δεν παράγεται εντροπία, σημαίνει ότι δεν υποβαθμίζεται η εσωτερική ενέργεια του συστήματος. Αν δεν υποβαθμίζεται, σημαίνει δεν παράγεται θερμότητα. Αν δεν παράγεται θερμότητα, δεν παράγεται εντροπία. Τούτος λέει ότι αν είναι αντιστρεπτή, δεν παράγεται εντροπία. Ας σας πω ότι δεν παράγεται εντροπία ενώ το σύστημα διέρχεται τη διαδικασία, αντίδοση διαδικασία εντούτοι. Πώς τη χαρακτηρίζουμε, Μιγέλ? Μπράβο. Μπορείς να πεις μία αντιστρεπτή. Καταλάβεις τι εννοώ? Είναι αντιστρεπτή. That's right. Μόλις σου πω αντιστρεπτή, σημαίνει ότι δεν παράγεται εντροπία. Ακόμα δεν ξέρεις εσύ γιατί δεν παράγεται εντροπία όταν είναι αντιστρεπτή. Εντάξει, αλλά θα μου το λες ως είδος απομνημόνευσης προς το παρόν. Μέχρι να φτάσω στη στιγμή που πρέπει να το τονίσω και να το ερμηνεύσω με φυσικό τρόπο. Πολύ ωραία. Δεν παράγεται εντροπία. Καλά, ρε παιδιά. Αν δεν παράγεται εντροπία, τότε η μεταβολή της εντροπίας με τι ισούται. Όταν λέω μεταβολή εντροπίας, εννοώ ότι πες ρε Ανδρέα, ότι ξεκίνησε που είναι αρχική κατάσταση, έχει διέλθει μια αντιστρεπτή διαδικασία και κάποτε κατέληξε στην τελική του κατάσταση ισορροπίας. Εντάξει, αφού δεν παράγεται εντροπία και δεδομένου ότι δεν μεταφέρεται θερμότητα επίσης, έτσι, απαραίτητα αφού είναι αδιαβατική δεν μεταφέρεται θερμότητα, διότι έχουμε πει ότι κίνη, η γέριμη, η βαροσκοτεινή μεταβάλλεται μόνο όταν μεταφέρεται θερμότητα ή παράγεται. Μεταφέρεται ή παράγεται θερμότητα. Όταν μεταφέρεται θερμότητα, μεταφέρεται εντροπία. Όταν παράγεται θερμότητα, παράγεται εντροπία. Αφού ούτε μεταφέρεται θερμότητα, ούτε παράγεται, σημαίνει η εντροπία σου παραμένει σταθερή. Έτσι. Άρα, καταλαβαίνεις λοιπόν ότι δεδομένου ότι ξεκινάμε από την κατάσταση και το σύστημα καταλήγει σε αυτή την κατάσταση, λοιπόν, η μεταβολή της εντροπίας του συστήματος, του αερίου, το αέριο, μεταβολή της εντροπίας με τι ισούται. Αμά, γιατί να το λέει, Χριστό, ναι. Με 0. Μεταβολή της εντροπίας, ισούται με 0. Έτσι. Καλά ρε Χριστό. Αφού η μεταβολή της εντροπίας ισούται με 0, η ερώτηση τώρα του 1 εκατομμυρίου. Ενώ το σύστημα κινείται πάνω στη διαδρομή της διαδικασίας, είναι τώρα που μιλώ με έναν άλλον τρόπο, ενώ το σύστημα κινείται πάνω στη διαδρομή της διαδικασίας, η εντροπία συνεχώς είναι η ίδια. Αφού η εντροπία στην αρχή είναι η ίδια και ούτε μπαίνει ούτε ευκαινεί θερμότητα, σημαίνει η εντροπία συνεχώς είναι η ίδια. Εντάξει. Λοιπόν, η εντροπία λοιπόν παραμένει σταθερή. Εντάξει. Έλα. Μέσα εγώ, πιο δυνατό. Αιτιολόγησα το όσο πιο εντελεχώς μπορώ, αλλά αν δεν σε έχω πείσει, σημαίνει κάτι λείπει στην επεξήγηση μου. Καταρχάς, ξεχάνεις ρε Χριστό. Πότε μεταβάλλεται η εντροπία. Η εντροπία μεταβάλλεται όταν μεταφέρεται θερμότητα μέσα ή έξω, με το τείχομα. Μεταφέρεται. Ή παράγεται. Έχουμε πει ότι αν δεν παράγεται θερμότητα, δηλαδή η διαδικασία είναι αντιστρεπτή και δεν παράγεται θερμότητα, δεν παράγεται εντροπία. Άρα η εντροπία παραμένει σταθερή. Αφού ορίστηκε, εφευρέθηκε η εντροπία. Ξέρεις πώς εφευρέθηκε η εντροπία. Άκου το τούτο. Ξέρεις πώς εφευρέθηκε. Εφευρέθηκε ενώ στη μεταβολή της, το μέγεθος της μεταβολής της εντροπίας να ισούται με την ποσότητα της θερμότητας που εισέρχεται ή εξέρχεται και η θερμότητα, το άθροισμα και η θερμότητα που παράγεται εντός του συστήματος, αν υπάρχει. Έτσι ορίστηκε, έτσι εφευρέθηκε. Άρα δεν μπορείς να μου πεις ενεπίστηκες ότι η εντροπία παραμένει ίδια. Από έτσι εφευρέθηκε. Που στη στιγμή που εφευρέθηκε με τον τρόπο που εφευρέθηκε δεν μεταβάλλει. Ξέρω ότι... Ναι, αλλά εκείνο ήταν μια ισόθερμη διαδικασία. Υπάρχει θερμότητα στο συγκεκριμένο πρόβλημα. Τι μείνεις και σταθερό. Ναι, ναι. Δεδομένου ότι είναι αντιστρεπτή διαδικασία. Δεδομένου ότι δεν παράγεται θερμότητα επίσης. Έτσι. Μπορεί να παραχθεί θερμότητα που μέσα στο σύστημα. Που μέσα, from within. Δεν παράγεται. Εντάξει. Ούτε παράγεται ούτε μεταφέρεται, άρα η εντροπία σου πρέπει να παραμένει σταθερή. Εντάξει.
Ξέρεις πώς ονομάζονται τούτες οι διαδικασίες, παιδιά? Ονομάζονται ισεντροπικές διαδικασίες. Μια διαβατική διαδικασία, η οποία είναι και αντιστρεπτή, είναι ισεντροπική διαδικασία. Να σου πει ο άλλος καλά τι σημαίνει ασυντροπή. Να του πεις ρε Χριστό, σταθερή εντροπία. Να του πεις καλά τι σημαίνει σταθερή εντροπία. Η ερώτηση του Χριστού. Πώς απαντιέται του τον Χριστό? Δεν μεταβάλλεται εντροπία, διότι δεν μεταφέρεται και ούτε παράγεται θερμότητα. Αυτή είναι αυστηρά η απάντηση. Δεν επιδέχεται άλλη απλοποίηση. Κάποτε απλοποιάς, αλλά μετά μπορεί να απλοποιήσεις παραπάνω. Καθαρό, εντάξει. Διότι η θερμότητα δεν μπορεί να μπει από το τύχημα, ούτε να βγει από ένα ιδιωτικό τύχημα, παράγεται ούτε αντιστρεπτή, αλλά δεν ξέρεις ακόμα τι σημαίνει να είναι αντιστρεπτή διαδικασία και να παράγεται θερμότητα. Ακόμα πάνω σε τούτο υπολείπες. Είναι στο επόμενο μάθημα που να το επιληφθούμε όσο πιο εντελεχώς μπορώ. Εντάξει, καθαρό, ναι. Έλα, Ανδρέα Παναγιώτου. Η εντροπία μηδενίζεται, τσάκος ο Ανδρέας. Πέρσι ήσουν καλός φοιτητής ή δεν ήσουν? Πόσα, 5 πιέσες? Εντάξει. Πολύ καλή ερώτηση. Μηδενίζεται, άρεσε μου η ερώτηση. Βεβαίως μηδενίζεται, διότι η εντροπία έχει απόλυτο μηδέν. Ξέρεις τι άλλο έχει απόλυτο μηδέν, ρε Ανδρέα? Διότι δεν έχουμε πολλές ιδιότητες και τους πρέπει να παίζουμε στα δάκτυλα μας. Η θερμοκρασία έχει απόλυτο μηδέν. Ναι. Είναι ιδιότητα. Έχει απόλυτο μηδέν η θερμοκρασία. Η ιδιότητα. Η θερμοκρασία έχει απόλυτο μηδέν. 0 βαθμούς τι? Ναι, αλλά σε τι μειονάδες? Μπράβο. Όταν είναι η κλίμακα του Kelvin, έτσι, έχει απόλυτο μηδέν. Γι' αυτό ορίστηκε η συγκεκριμένη κλίμακα, ώστε να έχει απόλυτο μηδέν η θερμοκρασία. Αυτός και ο λόγος που καθοριστεί η κλίμακα, για να ξέρεις να μπορεί η κλίμακα και η σημασία της. Η πίεση έχει απολύτω μηδέν. Η πίεση έχει απολύτω μηδέν, Αντρέα. Τι είναι η πίεση? Μέσα σε ένα χώρο. Μπορείς να βάλεις κάτι. Έχει, βεβαίως. Μα από ένα χώρο, εγώ αφαιρέσω με μια αντλία. Υπάρχουν αντλίες που σου αφαιρούν τον αέρα, που ένα προκαθορισμένο χώρο, έτσι, αφαιρούν μέχρι που η πίεση να πλησιάσει 0, θα πιάσει ποτέ 0. Μπορεί να πιάσει 10 to the minus 16, 10 to the minus 20. Δεν ξέρω αν υπάρχει τεχνολογία παγκοσμίως που να σου ελαττώνει την πίεση, ας πούμε, 10 to the minus 20. Δεν ξέρω. Εντάξει, μπορεί να μην υπάρχει. Φαντάσου τι είδους αντλία πρέπει να έχεις για να σου αφαιρά και να έχεις μια πίεση μέσα 10 to the minus 16, ας πούμε. Εντάξει. Νομίζω δεν μπορούν να φτάσουν έτσι οι πιέσεις, να τις μετρήσουν τουλάχιστον, αλλά αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχει απόλυτο μηδέν όταν αφαιρεθεί όντως όλη η ποσότητα του συστήματος που έναν προκαθορισμένο χώρο. Ναι, Γιάννη. Κύριε, το παράδειγμα, το απόλυτο μηδέν της πίεσης γίνεται μόνο όταν υπάρχουν εργαστηριακές συνθήκες και ο δύο σώματα που τα βάλουμε να ανασχολούν στο ίδιο πάνω. Για να μιλήσεις για απόλυτο μηδέν, είναι καλή ερώτηση. Λοιπόν, όχι, διότι τώρα επικαλέστηκα ένα προκαθορισμένο σταθερό όγκο. Με έμπολα υπάρχουν με τίποτε. Ένας όγκος ο οποίος είναι σταθερός. Έχει μέσα αέρα και βγάλεις αέρα έξω. Ή βάλε αέριο μέσα, έναν αέριο και βγάλεις το αέριο έξω. Έτσι, για να είναι μέσα ο χώρος υποκενό. Όταν λέμε υποκενό, δεν υπάρχει τίποτε μέσα. Πόσο μηδέν λάδι, η πίεση είναι μηδέν. Θεωρητικά, διότι ποτέ μπορεί να επιτευχθεί. Εντάξει. Άλλη ερώτηση, ναι. Πες μου πιο δυνατά. Η πίεση. Μιλούσαμε για πίεση τώρα. Έτσι. Θεωρητικά υπάρχει πρακτικά έμπορες. Δεν έχει απολύτω μηδέν. Η εντροπία που ήταν η ερώτηση του Ανδρέα έχει απολύτω μηδέν και το απολύτω μηδέν ξέρεις σε ποια θερμοκρασία είναι, να επανέλθω. Ξέρεις σε ποια θερμοκρασία είναι για να ολοκληρώσω την απάντηση? Στους 0 βαθμούς Kelvin. Η εντροπία στους 0 βαθμούς Kelvin έχει το απολύτω, είναι 0. Εντάξει. Λοιπόν, ποια ιδιότητα έχει απόλυτο 0? Να σου δώσω μια, η εθαλπία. Η εθαλπία ορίζεται ότι πιάνει 0 κάτω από συνθήκες 298 Kelvin και μιας ατμόσφαιρας, όταν το σύστημα σε μια φάση ισορροπίας. Σαν πούμε το νερό στους 25 βαθμούς
25 βαθμούς, κάτω από μια ατμόσφαιρα. Ποια ατμόσφαιρα? Εννοώ ότι είναι ατμοσφαιρική. Κάτω από μια ατμόσφαιρα, έτσι, τη δική του ατμόσφαιρα. Δηλαδή να δεις το νερό μέσα σε ένα χώρο, να έχει τον ατμό του, μιας ατμόσφαιρας. Όχι την ατμόσφαιρα, την ατμοσφαιρική, παιδιά. Όταν λέμε για ατμόσφαιρα, την πίεση της ατμόσφαιρας, του αερίου, δηλαδή το νερό, στην παρουσία του ατμού του, μέσα σε έναν όγκο, όπου η πίεση είναι μια ατμόσφαιρα και η θερμοκρασία 25 βαθμούς, αν πεις με τι ισούται η ενθαλπία. 0. Αλλά δεν είναι το απόλυτο 0. Εντάξει. Ενώ η εντροπία έχει απόλυτο 0. Η ενθαλπία δεν έχει απόλυτο 0. Εντάξει. Η εσωτερική ενέργεια δεν έχει απόλυτο 0. Δεν έχουμε πολλές ιδιότητες. Ο Gibbs Free Energy που έχει μέσα ενθαλπία δεν έχει απόλυτο 0. Ο Helmholtz Free Energy που έχει U μέσα δεν έχει απόλυτο 0. Έχει μόνο η πίεση, η θερμοκρασία, η εντροπία του Ανδρέα. Από τη θυμού Ανδρέα, θυμού του Ανδρέα. Λοιπόν, άρα η θερμοκρασία, η πίεση, η εντροπία και... Συγγνώμη. Η ποια? Η ενθαλπία έχει. Εντάξει. Αφού ελείψαν οι ιδιότητες. Αφού το UN έχει, το H έχει, μόνο η εντροπία έχει. Όλες οι άλλες, η πίεση είπαμε προηγουμένως και η θερμοκρασία φτάνει η κλίμακα ανά Κέλβιν. Απαντήσαμε το. Εντάξει, είμαστε πολύ καλή ερώτηση. Excellent. Έχουμε άλλη ερώτηση? Ωραία. Ωραία. Κοιτάξτε, μέσα λέει το εξής τώρα. Έλα, Ιωάννα. Ναι, είναι απόλυτο. Να σου πω γιατί. Διότι η ενθαλπία μπορεί να είναι μεγαλύτερη που το 0 ή μικρότερη που το 0. Εντάξει. Ενώ η μικρότερη που το 0, δεδομένου ότι το reference είναι το 0. Εντάξει. Όχι, μπορεί να πάει πιο κάτω. Δηλαδή η ενθαλπία σου να μεγαλύτερη που το 0 σε μέγεθος ή μικρότερη που το 0. Οι γραφικές παραστάσεις που κάνεις εσύ, Ιωάννα, ενορίζονται στους 288, αλλά πάει και σε άλλες θερμοκρασίες. Ως προς το 0 γίνει η ενθαλπία είναι αρνητική. Εντάξει. Αν θες, κοιτάζουμε το βασίλειο γραφικές σου παραστάσεις, για να δεις ότι έτσι. Εντάξει. Καλή ερώτηση, Ιωάννα. 0 όταν είναι στη φάση ισορροπίας. Εντάξει. Ο ατμός του νερού στους 0 βαθμούς, που έχει 298, δεν έχει 0 ενθαλπία. Διότι είναι αέριο. Και σωστό. Καθάρισε. Μπράβο, ρε Ιωάννα, εξαιρετική ερώτηση. Δεν μπορούν να καταλάβουν τα παιδιά τι λες εσύ, διότι η Ιωάννα δουλεύει σε project μαζί μου. Είναι ερώτηση η οποία επιλήφθηκε σε επίπεδο project. Anyway, επανέρχομαι. Λοιπόν, έτσι να γυλήσει το μάθημα σήμερα, παιδιά. I'm sorry. Εντάξει, θα πηγαίνουμε αργά μέχρι να απογειωθούμε. Αλλά προς το παρόν, αργά θα πηγαίνουμε. Δεν τελειώσα. Πεςτε μου, και ακόμα μια διαδικασία, ένα process, όπου τα states του συστήματος συνεχώς έχουν μια ιδιότητα η οποία είναι συνεχώς η ίδια. Ποια διαδικασία είναι τούτη? Βεβαίως, έλα. Πες μου. Ισόθερμη, βεβαίως. Απόλυτα σωστό. Απάντησα απόλυτα σωστά. Είναι Ελένη. Ναι. Πράγματι, σε μια ισόθερμη διαδικασία, η θερμοκρασία που αντιστοιχεί σε μια κατάσταση είναι πάντα η ίδια. Ωραία. Είναι στη θερμοκρασία που ήθελα να αναφερθώ, αλλά ξέρεις σε τι. Διότι είναι όβια στη θερμοκρασία ότι είναι σταθερή, αφού είναι ισόθερμη. Λοιπόν, είναι στην εσωτερική ενέργεια. Ενός ιδανικού αερίου έχουμε αποδείξει ότι η εσωτερική ενέργεια είναι συνάρτηση, το μέγεθος της θερμοκρασίας. Αφού η θερμοκρασία σταθερή σε μια ισόθερμη διαδικασία ιδανικού αερίου, σημαίνει η ιδανική σου ενέργεια έχει το μέγεθος σταθερό. Εντάξει. Άρα, μια διαδικασία η οποία κινείται πάνω στη διαδρομή επί της επιφάνειας της ισορροπίας, η οποία διαδρομή ξέρουμε την εξίσωσή της. Άμα είναι ισόθερμη, είναι PV στη γάμμα με σταθερό. Ποια είναι η εξίσωση της ισόθερμης διαδικασίας? PV ίσο με σταθερό, διότι το RT δεξιά σταθερό και το R σταθερή θερμοκρασία. Λοιπόν, άρα σε ισόθερμες διαδικασίες έχουμε
τις καταστάσεις του συστήματος, οι οποίες καταστάσεις απαραίτητα πρέπει να είναι ισορροπία, εντάξει. Λοιπόν, οι καταστάσεις του συστήματος πράγματι έχουν συνεχώς σταθερή την εσωτερική τους ενέργεια. Αυτόν το λέω σε αντιπαραβολή με την άλλη διαδρομή, που είναι η σεντροπική διαδρομή, δηλαδή η αδιαβατική διαδικασία, η αντιστρεπτική, της οποίας οι καταστάσεις έχουν πάντα σταθερή μια άλλη ιδιότητα. Την εντροπία. Yes. Καλά ρε Ανδρέα, κάνω μια δύσκολη ερώτηση τώρα. Αν ήταν ισόθερμοι που την εξιζουμίσαμε το προηγούμενο μάθημα, οι ανεξάρτητες μεταβλητές ποιες ήταν? Στην ισόθερμη, την προηγούμενο μάθημα, έτσι το έκαναμε, πράγματι. Ήταν ο όγκος και η θερμοκρασία, θα μπορούσε κάλλιστα να ήταν η πίεση και η θερμοκρασία. Συμφωνείς, αν πεις στον όγκο δεν μπορείς να πεις την πίεση. Και αν πεις την πίεση μπορείς να πεις τον όγκο, διότι άλλοι λόγοι εξαρτούνται. Μπράβο, Ανδρέα. Καλά, σε μια αδιαβατική διαδικασία που έλειψαν οι χαρακτηρισμοί της αδιαβατικής διαδικασίας, ποιες είναι οι ανεξάρτητες μεταβλητές? Ξέρουμε αρκετά απλό για να απαντηθεί τούτη η ερώτηση που πέρσι δεν μπορούσε να απαντηθεί στο προηγούμενο μάθημα. Ποιες είναι οι ανεξάρτητες μεταβλητές σε μια αδιαβατική διαδικασία? Υπάρχει η πίεση απαραίτητα, διότι μεταβάλλει στην εξωτερικά. Η θερμοκρασία όμως, για να θεωρηθεί ως ανεξάρτητη μεταβλητή, πρέπει να μεταβάλεις εσύ. Μεταβάλλεις τι? Ο όγκος δεν είναι ανεξάρτητη μεταβλητή, διότι το σύστημα, όπως είχαμε πει και επαναλάβαμε αρκετές φορές, είναι μια διαδικασία αντιστρεπτική, όπου είπαμε το σύστημα διέρχεται μια διαδικασία η οποία είναι αδιάλειπτη. Δεν μπορείς να μου πεις τον όγκο, εντάξει, αφού κινείται. Κάτι άλλο είναι, υπάρχει κάποιος να μου το πει. Έλα, Ανδρέα. Εσωτερική ενέργεια είπες? Όχι εσωτερική. Επλησίασε στο επικίνδυνα, αλλά δεν είναι εσωτερική ενέργεια, αλλά η εντροπία. Η εντροπία είναι η δεύτερη ανεξάρτητη μεταβλητή της αδιαβατικής αντιστρεπτικής διαδικασίας. Και καλά, πώς τα κατάφερες την εντροπία να την έχεις ανεξάρτητη και να την κρατάς σταθερή? Διότι τον όγκο να τον κρατήσω σταθερό και ανεξάρτητη μεταβλητή, Ανδρέα, μπορώ. Ξέρεις γιατί? Έχω τον όγκο σταθερό από την αρχή μέχρι τέλος. Την πίεση είναι σταθερή μπορώ, διότι μπορώ να έχω ελεύθερο έμβολο, πίεση σταθερή. Λοιπόν, την εντροπία δεν τόσο να καταφέρω να την έχω σταθερή. Ποιος δεν αγκάζει την εντροπία του συστήματος να σταθερή? Εγώ. Ξέρεις γιατί? Διότι εφρόντισα η διαδικασία να είναι αντιστρεπτή. Διότι αφαιρούσα και την πίεση με τον ρυθμό που την αφαιρούσα, ώστε η διαδικασία να είναι αντιστρεπτή και η εντροπία του να παραμένει ίδια. Διότι η εντροπία δεν μεταβάλλεται, διότι εξηγήσαμε το προηγουμένως. Ούτε μπαίνει, ούτε φκένει, ούτε παράγεται. Άρα η εντροπία είναι εξαρτή μεταβλητή, κύριε, στην αδιαβατική διαδικασία. Είναι, θεωρώ, εξαιρετικά δύσκολο να το καταλάβει κάποιος τούτο, εκτός αν επεξηγηθεί ακριβώς με τον τρόπο που το εξηγούμαστε. Έλα, ναι, όταν λέμε αδιαβατική, βεβαίως, τα ατυχώματα εκ των ουκάνευ είναι αδιαβατικά. Μα δεν είναι ανεξάρτητη μεταβλητή το τύχωμα. Έχει κάποια ανεξάρτητη μεταβλητή το τύχωμα? Μόνο όταν είναι ανεξάρτητο το τύχωμα και η διαδικασία μας είναι αντιστρεπτή, η εντροπία σταθερή. Το τύχωμα δεν έχει κάποια ιδιότητα να την συσχετίσω μαζί του. Τη μόνη δεν μπορώ να συσχετίσω του αδιαβατικού τυχώματος και της αντιστρεπτής διαδικασίας ταυτόχρονα, της αδιαβατικής, είναι η εντροπία του. Εντάξει. Yes. Άλλη ερώτηση του quiz. Λοιπόν, ολοκλήρωσα, παιδιά, δεν έχω κάτι άλλο. Την αντιστρεπτή είναι εκτός κάτι που είναι απομένει και τελειώνουν καμιά δεκαριά ερωτήσεις που με ενδιαφέρουν εμένα. Καλά, ρε παιδιά. Ελαττώνουμε την πίεση εξωτερικά ως ανεξάρτητη μεταβλητή με τον ρυθμό που την ελαττώνουμε να περιοράχεται κάθε φορά και προλαβαίνει το σύστημα να εκτονώνει, ενώ ταυτόχρονα η εντροπία του παραμένει σταθερή. Λοιπόν, ωραία. Το έργο που κάνει το σύστημα ενώ εκτονώνεται, ισχυρίζουμε ότι είναι μάξιμο. Το έργο που εκτελεί το σύστημα, διότι το σύστημα που εκτελεί το έργο, και όχι ο εξωτερικός φορέας. Το προηγούμενο μάθημα ήταν ο εξωτερικός φορέας που έκανε το έργο, διότι συμπίεζε. Τώρα είναι το έργο, είναι το σύστημα που κάνει το έργο, άρα το έργο ισχυρίζουμε που εκτελεί το σύστημα είναι μάξιμο. Ενώ δηλαδή το σύστημα διέρχεται στις καταστάσεις της ισορροπίας, μέχρι να φτάσει στην τελική του κατάσταση, εκτελεί έναν έργο που το τέλος της ημέρας λέω μάξιμο.
είναι maximum και ενώ κινείται από τη μια κατάσταση στην επόμενη, αλλά και αν μετρήσει κάποιος το έργο το οποίο εκτελείται δεδομένου ότι ξεκίνησε από την κατάσταση και βρέθηκε σε αυτή την κατάσταση, είναι maximum. Εντάξει, Ανδρέα, αν μιλήσω για τη διαδικασία η οποία για τη μεταβολή της κατάστασης, όταν διέρχεται μια απειροελάχιστη μεταβολή του όγκου, μιλώ για απειροελάχιστον έργο. Ονομάζεται Δέλτα ελληνικό W. Εντάξει, Δέλτα. Αν μιλήσω για W, είναι σαν και εμφρόντισα και πρόσθεσα όλα τα Δέλτα W για να βρω το W της διαδικασίας. Λοιπόν, το W της διαδικασίας είναι maximum, παιδιά. Γιατί είναι maximum? Είναι maximum και γιατί είναι maximum? Έλατε. Πώς μου ξανά η απάντηση? Όχι. Δεν είναι για μία απάντηση. Να σε ακούσω, Μιγέλα, να ακούσω Γιάννη. Ναι. Είναι η μέγιστη ώστε να μην αλλάξει η λειτουργία. Αν είχαμε περισσότερο... Καλή προσπάθεια. Μιγέλα, μπράβο, σκέφτεσαι και μου αρέσει είναι αυτή η απάντηση, αλλά καλή προσπάθεια. Κάποιος άλλος? Έλα. Σπρώχνει ενάντια στην μέγιστη αντίσταση. Μεγάλα, ναι. Ανδρέα, πού τα θυμάσαι εδώ? Είπες το τι... Έλα σου πω. Είπες να γράφουμε μας τον τύπο. Ναι, αλλά πότε ήταν πριν 1,5 χρόνο. Δεν ήταν τώρα. Δεν είναι τα παιδιά που τους έκαναν ένα μάθημα τώρα. Πριν 1,5 χρόνο. Μπράβο, ρε Ανδρέα μου. Αυτή η απάντηση. Η απάντηση είναι να δεις την πίεση που ελάει ο Ανδρέας, ο Παύλου. Λοιπόν, δεδομένου ότι εγώ μεταβάλλω την πίεση, υπάρχει ενδεχόμενο το σύστημα να σπρώξει και να κάνει έργο, παραπάνω έργο από εκείνον το οποίο εκτελεί όταν σπρώχνει ενάντια της μέγιστης πίεσης που είναι η πίεση που του έβαλες εσύ που πάνω. Αφού μπορεί να σπρώξει ενάντια μεγαλύτερης πίεσης που γίνει την πίεση μου που πάνω. Έβαλες την πίεση που πάνω εσύ με το έμβολο, ναι, με τη μάζα του έμβολου. Μπορεί το σύστημα να σπρώξει ενάντια μεγαλύτερης πίεσης? Μπορεί. Όχι βεβαίως. That's why a maximum. Απαντήσαμε το γιατί είναι maximum. Εντάξει. Διότι δεν μπορεί να σπρώξει ενάντια μεγαλύτερης πίεσης. Άρα maximum. Εντάξει. Σημαντικό, παιδιά, διότι πρέπει να καταλαβαίνουμε γιατί είναι maximum physically. Πολύ ωραία. Τούτο και ακόμα κάτι τώρα. Έλα, Λένη. Όχι, την πίεση είναι, Λένη, εσύ την καθορίζεις. Εσύ αποφάσισες, είναι όταν δεν ανησυχείς, είναι όταν άλλαξες το image σου φέτος. Τι να μου γίνεται. Πού είναι φορείς γέλια πέρσι? Και τα μαλλιά τα ριχτά και ξέρω εγώ τι. Έγινες άλλη άτομο. Λοιπόν, έλα, Ελένη. Όχι, την πίεση είναι εσύ την καθορίζεις. Δεν ανησυχείς. Την πίεση εσύ την καθορίζεις, έτσι. Άρα, ποια ήταν η ερώτηση σου? Δεν είναι ελάχιστη. Το σύστημα αρχικά σε μια προκαθορισμένη κατάσταση για να σε γίνει σημαίνει εσύ έβαλες την πίεση μου πάνω. Εσύ έβαλες την πίεση, εσύ την εκαθόρισες ουσιαστικά, είναι ότι είναι παραπάνω, αφού εσύ την εκαθόρισες. Αν ήταν έναν παραπάνω, ήταν να βάλεις παραπάνω μάζα και να γίνει η αρχική κατάσταση. Άρα περιορίζεσαι από την πίεση που εσύ επέλεξες. Δεδομένου της πίεσης που εσύ επέλεξες, σαν εξάρτητη μεταβλητή, και το σύστημα θα κάνει έργο ενάντια εκείνης της πίεσης. Εντάξει. Λοιπόν, άρα, και το μέγιστο έργο μπορεί να κάνει. Δεν μπορεί να κάνει κανένα έργο ενάντια μεγαλύτερης πίεσης, όπως μας είπε ο Ανδρέας. Εντάξει. Καθαρά, Ελένη. Μπράβο, Ελένη. Λοιπόν, ακόμα κάτι άλλο και ολοκληρώνω την αντιστρεπτή διαδικασία. Που τον πρώτο νόμο, ο οποίος ισχύει παντού και είναι εξαιρετικά δύσκολος ο πρώτος νόμος. Για να τον καταλάβεις, εκτός αν το θωρείς αριθμητικά και βάλεις αριθμούς μέσα και νομίζεις ότι κάνεις την ώρα. Λοιπόν, Q-W ίσον με ΔΕΛΤΑ-U. Σε μια αντιστρεπτή διαδικασία, που είναι η διαδικασία που μελετούμε τώρα, το Q με τι ίσουται? Με 0. Διότι το Q εξορισμού δηλώνει το Q. Θερμόνιο μπαίνει, φκένει που το δείχωμα. 0. Άρα το έργο, το οποίο είναι το maximum έργο στην προκειμένη περίπτωση, με το μείον μπροστά, με τι ίσουται? Μεταβολή της εσωτερικής ενέργειας. Αν μιλάς για το W που κάνει καθόλου, το W το οποίο προκύπτει μέσα από τη διεκπαιρέωση της διαδικασίας, που είναι αρχή μέχρι τέλος, είναι ένα W, έτσι το δηλώνουμε, ίσοτε με ΔΕΛΤΑ-U, όπου το U2 μειώ U1, το U1 το αρχικό, το U2 το τελικό. Καθαρό. Τώρα ολοκλήρωσα η αντιστρεπτή διαδικασία εξαντλητικά. Δεν έχει κάτι άλλο να πούμε.
έλειψαν οι επεξηγήσεις. Και έμεινε τώρα να μελετήσω επιτέλους την αδιαβατική αλλά μη αντιστρεπτή διαδικασία. Παρόλο που ο τίτλος είναι αντιστρεπτή αδιαβατική εκτόνωση, να μιλήσει και για την μη αντιστρεπτή εκτόνωση, η οποία ξεκινά από εδώ και να πάει μέχρι τέλος της παραγράφου. Να μου πεις, κύριε, να μας πάρει ένα μάθημα, μια παράγραφος. Γιατί το προηγούμενο μάθημα μας είπε ένα μάθημα 2 ώρες, ξέρω ότι είναι μια παράγραφος. Έτσι να πάει μέχρι να αρχίσουμε να αντιλαμβανόμαστε γενικά φυσικές ερμηνείες και μετά θα να τα επαναλαμβάνουμε κάθε φορά. Εκτός αν πρέπει να το επαναλάβω και μετά και κουράζει. Λοιπόν, κύριε, ξεκινάω πάλι. Θέλω μια διαβατική, Ανδρέα, διαδικασία που είσαι dynamics, αλλά πλέον ασχολείσαι με θερμοδυναμικές. Είναι τα μηχανολόγος εσύ. Είναι ένας μηχανολόγος να ασχολείσαι με διαδικασίες θερμοδυναμικές, αφού το ειδήμα του μηχανολόγου είναι η θερμοδυναμική. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Θέλω να κάνω την ίδια διαδικασία που είχα προηγουμένως, τουλάχιστον με βάση την αρχική κατάσταση, θέλω να την κάνω αυθόρμητη, να την κάνω, όπως την αποκαλείδαμε, ήταν αντιστρεπτή, λέμε reversible, μη αντιστρεπτή. Irreversible. Θέλω να κάνω τη διαδικασία μη αντιστρεπτή. Εντάξει, χωρίς να καταλαβαίνω τι σημαίνει μη αντιστρεπτή, χωρίς να το αντιλαμβάνουμε, όμως, πότε είναι αντιστρεπτή, Ανδρέα, η διαδικασία, αφού είπαμε το, πότε είναι αντιστρεπτή, όταν οι καταστάσεις που διέρχεται το σύστημα είναι πάντοτε πάνω στην επιφάνεια της ισορροπίας. Εγώ αν καταφέρω τώρα να αναγκάσω το σύστημα, εννοώ την κατάσταση του συστήματος, δεν υπάρχει σύστημα, την κατάσταση του συστήματος, να βγει εκτός επιφάνειας το σύστημα της ισορροπίας, να το αναγκάσω να βγει εκτός ισορροπίας. Έχει καμιά διαδικασία, ρε μηχανολόγοι, που είναι αντιστρεπτή στην πραγματικότητα. Υπάρχει έστω μια διαδικασία που είναι αντιστρεπτή. Υπάρχει ενδεχομένως μια διαδικασία θερμοδυναμική πρακτικής εφαρμογής να είναι αργή, εξαιρετικά αργή, ώστε να κινείται ένα σύστημα πάνω στην επιφάνεια της ισορροπίας του. Υπάρχει ενδεχομένο, ρε Ανδρέα. Ποτέ. Οι διαδικασίες είναι πάντοτε εκτός επιφάνειας. Αφού δεν τις μελετούμε. Ούτε καν καταλαβαίνουμε ότι υπάρχουν. Καταλάβεις τι εννοώ. Και εμείς το μόνο που μελετούμε είναι τις μη αντιστρεπτές διαδικασίες. Φυσικά, εσύ καταλάβεις πρέπει να καταλάβεις τις αντιστρεπτές διαδικασίες. Εντάξει. Ακούω ερώτηση. Ποια ερώτηση. Εντάξει, δεν කියන්නේ. Είναι παραγωγισμένο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θέλω να βγάλω σύστημα, ενώ αρχικά είναι στη ισορροπία, σε αυτό το σημείο, θέλω να βγάλω εκτός ισορροπίας. Θέλω το σύστημα να διέλθει μια διαδικασία, ενώ η κατάσταση είναι εκτός ισορροπίας, είναι εκτός επιφάνειας. Πώς να το αναγκάσω, έλα Ανδρέα. Απότομη. Πρέπει να κάνουμε απότομη μετάβολη. Δηλαδή, προηγουμένως η Ελένη αφαιρούσε κάτι μάζες και ελαττώνεται απειρουλάχιστα η πίεση με ένα ρυθμό ώστε να κινείται βάσει στην επιφάνεια. Τώρα να πάω. Και για μένα που αρχικά είπαμε ότι η αρχική πίεση είναι PA, η τελική πίεση είναι PV, έτσι είχαμε πει τέλεια στην αρχή του κεφαλαίου, η τελική πίεση ήταν PV, εγώ τώρα αξίζει να κάνω να αφαιρέσω instantaneously, ακαριαία όπως λέμε, τόση μάζαν ώστε ακαριαία η πίεση πάνω στο έμβολο να γίνει PV. Εντάξει. Βεβαίως η διαδικασία δεν μπορεί να είναι αργή διότι εκ φύσεως της. Αφού καταλαβαίνεις το, αν αφήνω την πίεση τόση μάζαν ώστε πλέον η πίεση να γίνει ακαριαία πιπίδων το σύστημα, η κατάσταση του συστήματος θα βγει, λέει momentarily, στιγμία εκτός επιφάνειας. Εντάξει, στιγμία. Δηλαδή μόλις το αφαιρέσεις, μπούμε, βγει εκτός επιφάνειας. Στιγμία βγαίνει εκτός επιφάνειας. Εντάξει, ερώτηση. Λοιπόν, αν είναι εκτός επιφάνειας, παιδιά, τότε σημαίνει ότι η διαδικασία πλέον δεν είναι αντιστρεπτή, είναι μη αντιστρεπτή. Εντάξει, αφού εξηγήσαμε και τι σημαίνει μη αντιστρεπτή. Αν είναι μη αντιστρεπτή, διότι όντως έχεις προκαλέσει τη μεταβολή στην εξωτερική πίεση με τον τρόπο που αναγκάσαμε την πίεση να μεταβληθεί, τότε είναι μη αντιστρεπτή και τι γίνεται. Τι γίνεται. Είπαμε το αρκετές φορές να κάνει μια προσπάθεια κάποιος να μου πει απάντηση τώρα. Μία αντιστρεπτή διαδικασία, άρα τι. Πρέπει να πεις κάτι, μετά κάτι και μετά ξανακάτι. Τι. Έλα Μηνοδώρα. Επίσης τέλεια στο τελευταίο. Πριν να πάει χιάμε, γίνεται ακουστό Μηνοδώρα και I count on you. Μία αντιστρεπτή διαδικασία, αμέσως μου λες
η reversible process παραγωγή θερμότητας. Ξέρεις γιατί λέω παραγωγή θερμότητας? Διότι πράγματι, αν ήσουν μέσα, αμέσως θα αντιλαμβάνεσαι την παραγωγή θερμότητας. Η παραγωγή θερμότητας έχει όμως παρατηρηθεί, διότι προηγήθηκε κάτι. Τι προηγήθηκε πριν να μιλήσω για παραγωγή? Πρέπει κάτι να προηγηθεί, διότι δεν παράγεται έτσι. Είναι απότομη, αλλά το έχω πει, δεν το αντιλαμβάνεστε. Έλα, Χριστό. Μπράβο, ρε, Χριστό. Η υποβάθμιση ποιου πράγματος θυμάσαι? Ποιας ενέργειας τώρα? Της εσωτερικής ενέργειας. Εντάξει. Για να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο, ξέρεις τι διαθέτει η εσωτερική ενέργεια του συστήματος? Ναι, μηχανική ενέργεια, είπαμε. Αν το θυμάσαι, αλλά διαθέτει. Η εσωτερική σου ενέργεια έχει τη δυνατότητα παραγωγής έργου, που σημαίνει διαθέτει μηχανική. Δεν είναι άλλη ενέργεια η μηχανική ενέργεια. Σου πω τι να πω η μηχανική ενέργεια ενός θερμονικά. Η δυνατότητα της εσωτερικής ενέργειας να κάνει έργο. Εντάξει, η μηχανική ενέργεια, λες, υποβαθμίζεται. Όταν λέμε, ναι, και το λες, αν δεν θέλεις να πεις μηχανική ενέργεια, εγώ να δεχτώ και την υποβάθμιση της εσωτερικής ενέργειας, αλλά άμα μου το πεις, θεωρείται ότι μου είπες έμμεσα ότι υποβαθμίζεται η δυνατότητα παραγωγής έργου. Εντάξει. Καθαρό. Άρα υπάρχει υποβάθμιση της ενέργειας, της εσωτερικής του ενέργειας, με τον τρόπο που το εξήγησα, πράγμα το οποίο σημαίνει παράγεται θερμότητα. Καλά, η θερμότητα πώς δεν προήλθε? Αν πεις πώς δεν προήλθε, Χρήστο. Ναι, μείνω τώρα. Κοινό, ναι, αλλά μέσα στο σύστημα παράχθηκε θερμότητα και η θερμότητα πρέπει να προήλθε. Η παραγωγή θερμότητα μέσα στο σύστημα που παράχθηκε. Πρέπει να προήλθε από τι? Έλα, Ανδρέα. Ρωτάτε αυτή η απάντηση, που η μηχανική ενέργεια. Και αφανιστική η θερμότητα από το πουθενά. Εντάξει. Και εμφανίστηκε η θερμότητα από πουθενά. Η θερμότητα είναι ενέργεια και είναι ενέργεια η οποία εμφανίστηκε διότι υποβαθμίστηκε η μηχανική σου ενέργεια. Το σύστημα έχασε τη δυνατότητα παραγωγής έργου, υποβαθμίστηκε η μηχανική ενέργεια, παράχθηκε θερμότητα. Το τρίτο είναι η παραγωγή θερμότητας, και αν υπάρχει παραγωγή θερμότητας τώρα, παράγεται εντροπία. Εντάξει. Επιτέλους. Είπαμε το, όπου με άπειρες φορές μέχρι να τελειώσει το εξάμηνο, είμαι βέβαιος ότι να φυσική απόλυτα τούτο που πρεσβεύουμε, άρα παράγεται εντροπία. Λοιπόν, και παιδιά, όταν παράγεται εντροπία, δεδομένου ότι παράχθηκε θερμότητα, αν ήσουν μέσα στο σύστημα, η θερμοκρασία ήταν να αυξηθεί, ήταν να εκτοθεί, παραμένει ίδια. Θερμοκρασία. Ήταν να αυξηθεί. Βλέπεις, μέσα αύξανε η θερμοκρασία. Εντάξει. Λοιπόν, αν αυξάνει η θερμοκρασία του αερίου σου, καλά ρε κουμπάρ, έχω απορία. Κάνουμε δύο συστήματα και τα δύο αδιαβατικά. Και τα δύο κινούνται μεταξύ των ίδιων πιέσεων. Αδιαβατικά. Το ένα κινείται αντιστρεπτά, που την αρχική πίεση στην τελική του πίεση, που είναι το πι. Το άλλο κινήθηκε απότομα, που την είναι αρχική, αλλά κινείται μέχρι που η πίεση του να ισούται με πι. Δεν μπορεί να μην είναι, διότι ξέρεις, εσύ καθόρισες την εξωτερική πίεση. Αλλά θα σταματήσει η πίεση του 7 πι, αφού εσύ την καθόρισες με τον τρόπο που την καθόρισες. Λοιπόν, άρα, όταν συγκριθεί λοιπόν η τελική κατάσταση του μη αντιστρεπτού συστήματος με την κατάσταση τελική του αντιστρεπτού συστήματος, ποια εκ των δύο ποιο state εκ των δύο θα είναι ψηλότερη η θερμοκρασία? Άρα η θερμοκρασία του μη αντιστρεπτού, ενώ κινείται το σύστημα μεταξύ των ίδιων πιέσεων, η θερμοκρασία του μη αντιστρεπτού συστήματος είναι ψηλότερη. Στην ίδια τελική πίεση. Εντάξει. Καθαρό. Πολύ ωραία. Το δεύτερο σημείο, το πρώτο σημείο που είχα να αναλύσω σε επίπεδο μη αντιστρεπτής διαδικασίας, και τώρα θέλω να πω το εξής. Συγγνώμη, το δεύτερο σημείο του, διότι μιλήσαμε για αύξηση της θερμοκρασίας. Στο πρώτο σημείο είχαμε μεταβάλει την πίεση απότομα. Υπήρχε. Ναι, είναι το δεύτερο σημείο, παιδιά, διότι το πρώτο σημείο, ξέρετε, ήταν η παραγωγή θερμότητας. Εγώ που αιτιολόγησα την παραγωγή θερμότητας. Στο δεύτερο σημείο μου, λόγω παραγωγής θερμότητας, αιτιολόγησα γιατί η θερμοκρασία σου στην τελική του κατάσταση του μη αντιστρεπτού, στην ίδια πίεση με το αντιστρεπτό, διότι έχουν την ίδια πίεση, μεγαλύτερη. Το δεύτερο σημείο. Λοιπόν, τώρα πάμε
στο τρίτο σημείο που θέλω να τονίσω, το οποίο είναι το εξής, ότι όσον αφορά την εντροπία, εντάξει, του μη αντιστρεπτού συστήματος. Λοιπόν, η εντροπία του συστήματος είναι μαζί μηνωδέρα προηγουμένως ότι αφού παράγεται, λέει, εντροπία, αφού είναι μη αντιστρεπτό, είπε μας το ίδια, αυτό σημαίνει ότι αυξάνεται η εντροπία. Εντάξει, αφού παράγεται εντροπία, σημαίνει αυξάνεται η εντροπία σου. Λοιπόν, ως προς την αρχική σου εντροπία. Λοιπόν, υπάρχει παραγωγή εντροπίας, υπάρχει αύξηση της εντροπίας. Λοιπόν, η αύξηση της εντροπίας, ή αν θέλεις, η διαφορά της εντροπίας, της τελικής εντροπίας, που αυξήθηκε ως προς την αρχική εντροπία. Η διαφορά της εντροπίας, το μέγεθος της διαφοράς, από τι εξαρτάται. Θεωρώ ότι δεν μπορεί να απαντήσει κάποιος στην ερώτηση. Ή μπορεί. Η ερώτηση είναι η εξής. Η μία ανισορροπή διαδικασία. Ξεκινάμε μια αρχική κατάσταση. Πάμε με ποιο τρόπο, φεύγει η βίαση, παράγεται θερμότητα, αυξάνεται η εντροπία, δηλαδή παράγεται η εντροπία. Κάποτε πιάνει η ισορροπία το σύστημα όταν και εφόσον ολοκληρωθεί η αυθορμητή διαδικασία. Εντάξει. Λοιπόν, υπάρχει μια διαφορά εντροπίας. Δεδομένου ότι ολοκληρώθηκε η διαδικασία, υπάρχει μια διαφορά εντροπίας. Ενώ αν αφαιρέσεις που την τελική εντροπία, το μέγεθος της αρχικής εντροπίας, υπάρχει μια διαφορά, ΔΣ. Εντάξει, ένα μέγεθος που είναι το μέγεθος της μεταβολής της εντροπίας σου. Το μέγεθος της μεταβολής της εντροπίας, από τι εξαρτάται. Στο ίδιο που βαθμίζεται, καλή απάντηση, είσαι στο πλαίσιο το πνεύμα της ερώτησης, αλλά είναι απάντηση. Έλα, Μιχά. Μπράβο, όχι το Q, θα πεις Q. Από η θερμότητα που παράγεται μέσα στο σύστημα. Και να σου πω τώρα, απόλυτα σωστός, Μιχά, μπράβο σου. Από τι εννοείς που την ποσότητα της θερμότητας. Όταν μιλούμε για θερμότητα, μιλούμε για ποσότητα. Μιλούμε για μέγεθος. Ποσότητα της θερμότητας. That's right. Καλά, από τι εξαρτάται η ποσότητα της θερμότητας που παράγεται. Κατά πόσο να αυξήσει η θερμοκρασία. Η αύξηση στη θερμοκρασία εξαρτάται από την παραγωγή θερμότητας, άρα να καταλήξω στην παραγωγή θερμότητας πάλι. Ναι. Κάτι το οποίο νομίζω λιονίπουλο, παρόλο που αναφέρουμε σε μια μη αντιστρεπτή αδιαβατική διαδικασία και παρόλο που αναφέρουμε στην αρχική εντροπία και στην τελική εντροπία, η τελική εντροπία, όσον αφορά τη μεταβολή της εντροπίας, που την αρχική εντροπία, το ΔΣ εξαρτάται, όπως είπαμε, από την παραγωγή θερμότητας. Σημαίνει ότι αναφέρομαι συνεχώς στην ίδια αδιαβατική διαδικασία που κινείται μεταξύ των ίδιων πιέσεων. Με αυτός ο σκοπός είναι αυτή τη στιγμή να προκαθορίσω ή να καθορίσω ή να τροχιοδρομήσω την μεταβολή της εντροπίας. Υπάρχει ένας τρόπος εγώ να μεταβάλω με τον έναν τρόπο ή τον άλλον παραπάνω την εντροπία του συστήματος, δεδομένου ότι έχω την ευχέρεια να αναγκάσω το σύστημα να διέλθει μια άλλη, μια αντιστρεπτή διαδικασία, αδιαβατική. Έλα, Γιάννη. Πρέπει να υποβαθμίσεις την ενέργεια. Ναι, πώς είναι να τα καταφέρω, Γιάννη. Υποβαθμίστηκε και στην προηγούμενη περίπτωση και πήγε που SA, που είναι η εντροπία αρχικά, στην εντροπία τελικά. Υπάρχει ενδεχόμενο εγώ να επηρεάσω την εντροπία μου στην τελική μου κατάσταση. Έλα, συγγνώμη, μάξα. Μπράβο, αυτή η απάντηση. Πόσο να πω. Πώς είναι να κάνεις πόσο πιο απότομο. Τι σημαίνει περισσότερη πίεση. Μπράβο, αφήσεις παραπάνω μάζα. Άρα, αφήσεις παραπάνω μάζα, ανάγκασες το σύστημα, ας σου πω, να είναι παραπάνω μία αντιστρεπτό να το δεχτείς. Αν η μία αντιστρεπτωσιμότητα εξαρτάται από το πόσο μακριά είναι από την κατάσταση της ισορροπίας, δεδομένου ότι άλλαξες την πίεση κατά τόσο, που ήταν PA, και τώρα αν την αλλάξω κατά παραπάνω και ακόμα παραπάνω, δεν μπορώ να ισχύσω ότι είναι παραπάνω η μία αντιστρεψιμότητα της διαδικασίας. Εντάξει, με τον τρόπο να το εξηγήσω. Παραπάνω. As a matter of fact,
πράγματι, physically ομιλώντας, είναι το σύστημα το οποίο αφαίρεσε την πίεση παραπάνω από το αφαίρεστο είναι παραπάνω από το. Παραπάνω μη αντίστρεπτο. Εντάξει, έλα να άρχισω. Τη μέγιστη πίεση, όχι, μπορείς να αφαιρέσεις και τη μέγιστη πίεση. Ξέρεις τι μπορείς να κάνεις, αγαπητέ Χριστόφορε. Και αν που η πίεση ήταν με τη μάζα που το βάλεις αρχικά PA, να αφαιρέσω όλη τη μάζα. Και έξω που το έμβολο να υπάρχει κενό. Μπορούσε να το κάνεις. Δεν αφαίρεσα εγώ όλη τη μάζα, απλώς αφαίρεσα παραπάνω μάζα. Σωστό, άρα ήταν η μέγιστη μη αντιστρεψιμότητα που θα μπορούσε να προκαλέσει αν ήταν αυτός ο σκοπός. Νομίζουμε μπορεί να υπάρχει έτσι μηχανολογική εφαρμογή. Απόλυτα. Και εξαιρετικά σημαντική διαδικασία να καταλάβεις και να προσομοιώσεις μάλιστα. Εντάξει. Ο Ανδρέας Ονουφρίου που είναι 4ο ετής, αυτό ακριβώς έκαμε στο πρόγραμμα. Ένα από τα πολλά πράγματα που έχει 2 χρόνια που δερκούμε. Ένα που προσομοίωσε είναι οι μεταβολές της κατάστασης του συστήματος όταν η πίεση εξωτερικά ξαφνικά γίνει μηδενική. Εντάξει. Μεγιστοποίησε, αν θέλεις, την παραγωγή εντροπή, την μη αντιστρεψιμότητα του συστήματος. Εντάξει. Υπήρχε λόγος που το ήθελα. Εντάξει. Ξέρεις πόσο σημαντικό είναι, απίστευτα σημαντικό. Να ακούσετε καμιά φορά για τους αλχημιστές. Κάνουν πράγματα. Αλχημιστής δηλαδή στο άλλο. Πρέπει να κάνουν κάτι το οποίο δεν καταλαβαίνει ο άλλος. Βεβαίως, για τους που κάνουν μια αντιστρεπτές διαδικασίες, δεν θα καταλάβει τους που κάνουν αντιστρεπτές διαδικασίες, ότι ακούεις είναι πραγματικό. Διότι τώρα πρέπει να πάσει πάρα πολλά χρόνια πίσω, παιδιά, αλλά over the years εκφυλίστηκε η γνώση. Εκφυλίστηκε μέσα από τα βιβλία. Γράφεις ωραία βιβλία, γράφεις ωραίες ιδέες, ο ένας επαναλαμβάνει το άλλο και πάει το πράγμα forever, δεν ξέρεις να είναι αντιστρεπτή διαδικασία. Και ο Τζούλα ανακάλυψε την μία αντιστρεπτή διαδικασία και το πράγμα δεν διδάσκεται καν, διότι μετά αν διδαχτεί, εσείς δυσκολία να διδάξεις το μάθημα. Και έγινε μια εκφυλισμένη έκδοση της θερμοδυναμικής. Και η θερμοδυναμική είναι ότι πιο σημαντικό πράγμα υπάρχει να καταλάβει. Για να το εφαρμόσεις, για να πάει. Δεν ανησυχείς και που κάνουν μηχανές, ξέρουν τα. Κάνουν μηχανές ενώ εκεί που κάνουν μηχανές αεροπλάνους, space shuttles, όλα ξέρουν, όλα δεν know. Εντάξει, έχουν κάποιον μέσα που τα αντιλαμβάνουν. Ναι, είχαμε ερώτηση. Έλα, μουσική. Μπορούσαμε να πούμε ότι είναι πιο γρήγορη η διαδικασία. Είναι πιο γρήγορη, ναι. Πιο απότομη. Ναι, απόλυτα. Είναι πιο γρήγορη, πιο απότομη, πιο abruptly. Ναι, ακριβώς όπως το λες, πιο irreversible. Εντάξει. Λοιπόν, άρα, δεδομένου ότι μπορώ να έχω μια διαδικασία η οποία είναι παραπάνω αντιστρεπτή, καλά, πώς μετρούμε, ακούστε τώρα την άλλη ερώτηση, πώς μετρούμε τη μία αντιστρεψιμότητα. Προηγουμένως προσπαθούσαμε την πίεση. Υπάρχει κάτι θερμοδυναμικό που είναι προϊόν εφεύρεσης, το οποίο μετρά τη μία αντιστρεψιμότητα. Όχι, έχει άλλο όνομα. Θυμάσαι πέρσι πώς το αποκάλεσα. Βαθμός μία αντιστρεψιμότητας. Έτσι ονομάζεται. Βαθμός μία αντιστρεψιμότητας. Ο οποίος ήταν προϊόν εφεύρεσης. Λοιπόν, να πω το εξής. Όσο μεγαλύτερος ο βαθμός μία αντιστρεψιμότητας, το αντίστοιχο της απότομης μεταβολής μεγαλύτερης πίεσης, που είναι το αντίστοιχο, θα επανέλθω τώρα στο section 3, αλλά όσο πιο μεγαλύτερος ο βαθμός μία αντιστρεψιμότητας, τόσο πιο μία αντιστρεπτή είναι η διαδικασία σου. Εντάξει. Άρα, τόσο παραπάνω η παραγωγή θερμότητας. Άρα, τόσο παραπάνω η μεταβολή της εντροπίας σου. Της τελικής κατάστασης ως προς την αρχική σου κατάσταση. Καθαρό. Λοιπόν, άρα η τελική σου κατάσταση, η εντροπία της τελικής κατάστασης εξαρτάται από τη μία αντιστρεψιμότητα της μία αντιστρεπτής διαδικασίας. Εντάξει. Καθαρό. Πολύ ωραία. Ολοκλήρωσα εδώ το σημείο και μείνει ακόμα ένα, το τελευταίο σημείο. Τώρα τελειώνει το μάθημα. 4:30. Τέλειο, άρεσε μου. Είναι ακόμα ένα σημείο το οποίο όλοι είναι να απαντήσουν λαθασμένο, όπως θα ρωτήσω, διότι το μάθημα ξανακάμαμε το πέρσι, το πρώτο σεμεστέρ, και τώρα που σταματήσαμε και τώρα έκανα τις ερωτήσεις που έκανα στο final exam, βασανίζοντας το, διότι εγώ ήξερα ότι θα εξυπηρετήσει κάτι, να εξυπηρετήσει εκείνους που να κάνουν το επόμενο μάθημα. Οι υπόλοιποι εντάξει. Εμείναν εκείνοι που απλώς ήταν τελείως αδιάφοροι στο μάθημα, δεν έρχονταν καθόλου, καταλάβεις τι εννοώ. Οι υπόλοιποι εντάξει, χάνουν το μάθημα, ήταν επιλογή τους για τον έναν τρόπο ή τον άλλο. Στον Ανδρέα, σε επιλογή του χάσει το μάθημα, γιατί έκανε τα ενάμιση. Και ο Ανδρέας εξαιρετικός φοιτητής. Λοιπόν, κύριοι, υπάρχει ακόμα ένα πράγμα. Τι περιμένει κάποιος? Ας συγκρίνει τα συστήματα τα οποία αναφέρθηκα προηγουμένως, το αντιστρεπτό μεταξύ των ίδιων πιέσεων και το μη αντιστρεπτό μεταξύ των ίδιων πιέσεων.
Ποιον εκ των δύο συστημάτων, κατά τη γνώμη σας, έχει τη μεγαλύτερη μεταβολή εσωτερικής ενέργειας? Διότι η εσωτερική ενέργεια αρχικά είναι το UA, τελική κατάσταση είναι το UV, αλλά UV έχει και το μη αντιστρεπτό, UV έχει και το αντιστρεπτό αδιαβατικό σύστημα. Ποιον εκ των δύο UV, B εννοώ, έχει την παραπάνω, ποιον έχει το μεγαλύτερο μέγεθος εσωτερικής ενέργειας? Φωμή, Ελένη, να μου το πει σωστά. Δημήτρη, Φωμή, και εσύ να μου το πει σωστά, να μου το πει Χριστό. Ποιο? Το μη αντιστρεπτό έχει παραπάνω U. Έχει παραπάνω μέγεθος. Γιατί? Είναι το πάντα. Στο παιδί πάρα είσαι κοντά, αλλά είναι το πάντα. Κάτι άλλο. Μiguel. Είναι. Άρα, η απάντηση είναι το πράγματι, αφού γίνει η θερμοκρασία παραπάνω, το μέγεθος του ιού σου είναι μεγαλύτερο, άρα το μέγεθος του ιού στην τελική κατάσταση της μη αντιστρεπτής είναι παραπάνω από το μέγεθος του ιού της αντιστρεπτής κατάστασης. Συμφωνώ απόλυτα. Ελένη, του μου να μου πεις με τη θερμοκρασία. Δημήτρη, επίσης, άλλη ερώτηση. Πας στο ίδιο πλαίσιο συζήτησης, πνεύμα συζήτησης ή περιεχόμενο συζήτησης. Καλά, το ΔΙ της αντισεπτής διαδικασίας, το ΔΕΛΤΑ κεφαλαίο U και το ΔΙ της μη αντισεπτής διαδικασίας, ποιον που θα έχει μεγαλύτερο μέγεθος? Το ΔΙ, όχι το U, το ΔΙ. Ναι, έλα, Ανδρέα. Το μη αντισεπτό, βεβαίως. Μiguel, ήταν να πεις το ίδιο? Όχι. Το UA είναι μικρότερο. That's right, you got it. Εντάξει. Δεν πειράζει, αφού είναι πολύ φυσιολογικό να το μπερδεύσει κάποιος. Πράγματι, το ΔΙ της μη αντισεπτής διαδικασίας, δεδομένου του σύστημα γίνεται ένα αξίδιο πιέσιο, είναι μικρότερο σε μέγεθος. Είδες πως ένας μηχανολόγος τροχιοδρομεί ένα διαβατικό σύστημα με τον έναν τρόπο ή τον άλλο, άλλαξε στην. Ενώ κινείται μεταξύ των δύο πιέσεων, άλλαξε στη θερμοκρασία, άλλαξε στη τελική σου κατάσταση. Ενώ πεις γιατί είναι τόσο σημαντικό, ναι, είναι πάρα πολλά σημαντικό. Εντάξει, σαν μηχανολόγος, είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορείς να τροχιοδρομείς ένα σύστημα. Σε μόνη περίπτωση είναι ένα ιδανικό αέριο, να δεν λες, εμείς δεν τροχιοδρομήσαμε το. Ναι. Στην αντιστρεπτή το ΔΙ είναι μηδέν, διότι είναι και ισόθερμη διαδικασία, Χριστόφορο. Αδιαβατικά, αυτόν ουσιαστικά χαρακτηρίζει μια αδιαβατική διαδικασία αντιστρεπτή. Δεν έχει να κάνει καμιά ισόθερμη, αφού παράγεται θερμότητα, η θερμοκρασία συνεχώς αυξάνεται. Εντάξει. Λοιπόν, έχουμε ολοκληρώσει. Τούτον ήταν. Δώστε με ένα δευτερόλεπτο να δω εάν μου διέφυγε κάτι. Εάν μου έχει διαφύγει κάτι, δώστε με δευτερόλεπτο. Μπορεί να σου διαφύγει τίποτα εξαιρετικό, διότι το μάθημα είναι συνειρμικό. Αν μου φύγει συνειρμικά το μάθημα, να καταλάβω εγώ αν μου διαφεύγει κάτι, αλλά μου διαφεύγει κάτι διότι στο επόμενο σημείο δεν έχω να το καταλάβω. Εντάξει. Πράγματι, επειδή μου διαφύγε το μάθημα γύρισε. Λοιπόν, τελειώσαμε και σήμερα, παιδιά, την επόμενη Τετάρτη, πάλι ένα quiz πάνω στο συγκεκριμένο και επίσης να ξέρετε ότι το επόμενο πράγμα το οποίο να κάνω είναι να πάω στο section των παραδειγμάτων που είναι στο τέλος του κεφαλαίου τούτου και έχει ένα λυμμένο πρόβλημα πάνω σε αδιαβατική διαδικασία να το χτυπήσω γύρω και μετά να πάω στο επόμενο section. Ναι. Ναι. Ποιο. Και να πάω στο γραφείο στα Αυτό δεν κατάλαβα, το 4. Μπορεί να το εξηγήσετε λίγο. Λοιπόν, ενώ έναν ισόθερμο. Ναι. Λοιπόν, ενώ ένα ισόθερμο σύστημα ιδανικού αερίου διέρχεται μια ισόθερμη αδιάλεπτη διαδικασία,
Η πίεση που ασκείται επί του συστήματος είναι πάντα σωστό. Αυτό είναι τυχαίο, δεν έγραψε το πληρωάς. Σωστό, ναι, σωστό. Απειροελάχιστα μεγαλύτερα, αλλά είναι σωστά. Ναι, άλλο εγώ. Με τα κενά που υπήρχαν, μου έκανε νόημα χωρίς ορθολογικές. Με τι ώρα? Πάντα μεγαλύτερη. Δεν έγραψα κάτι. Είναι πάντα μεγαλύτερη από τι? Από την πίεση που ασκεί το αέριο, μου έβαζε νόημα. Από την πίεση που ασκείται, τι, πώς το είπες, από τι? Άψε και δεν έγραψα κάτι. Μπράβο. Γιατί μου έβγαζε νόημα. Κατάλαβα. Η Ναι. πρόταση. Βγάνεις νόημα. Ναι. Αλλά θέλεις να Δεν τονίσεις. κατάλαβα τι ήταν το Σωστό. Αλλά το στιγμία ήταν κεφαλαιός σημείο του μαθήματος. Ναι, Και κατάλαβα. το απειροελάχιστα ήταν κεφαλαιός σημείο του μαθήματος. Τώρα το ξέρω. Τώρα κατάλαβα ότι η ερώτηση ήταν για το instant. Διότι αυτόν ήταν. Δεν είχα καταλάβει για ποιο ήταν η ερώτηση. Ήταν ουσιώδης. Δεν πειράζει, Μιγέλ. Είπαμε, όταν δεν έχεις απάντηση, μην γράψεις τίποτα. Σημαίνει Δεν κάτι. έβγαζε νόημα εμένα η πρόταση. Δεν ήξερα, λέω να βάλω μια βλακία. Το δεν ήξερα είναι όλα τα λεφτά. Αφού είναι το που θέλουμε, ρε. Δεν ξέρω, δεν καταλαβαίνω ερώτηση. Αφού είναι τούτο. Μπράβο, τώρα κατάλαβες. Ούτε να ξέρεις. Και είναι το σημείο ουσίας που ήθελα να περάσω. Εντάξει. Yes. Στην ισόθερμη, στην αντιστρεπτή και στην μη αντιστρεπτή. Ναι, ισόθερμη. Δεν κάναμε ισόθερμη μια αντιστρεπτή. Ναι, αλλά έρχεται μια Δεν μπορώ να ερώτηση. μάθω. Αν δεν σε ρωτήσω δηλαδή. Ρώτα με και να σου πω. Ήταν να σας ρωτήσω για την εσωτερική ενέργεια, η διαφορά, ας πούμε, τώρα που μας ρωτήσετε που έχουμε Εν ισόθερμη, να αντελές εν ισόθερμη. Σταθερή δημοκρασία. Παράγεται θερμότητα. Ναι, αλλά παράγεται θερμότητα. Ναι, αλλά μπορεί να μεταφερθεί στην αντιστρεπτή. Να μένει εκεί. Στην αντιστρεπτή μεταφέρεται θερμότητα. Μεταφέρεται. Ναι. Ναι, αλλά στη μία αντιστρεπτή παράγεται η θερμότητα. Ναι, ακριβώς. Άρα, μπορεί το μέγεθος της εσωτερικής ενέργειας να είναι το ίδιο. Μα είναι. Είναι, ναι. Είναι. Το δελταγιού σου, δεδομένου ότι κινείσαι μεταξύ των ίδιων προκαθορισμένων states, στη μια αντιστρεπτά και στη μια άλλη μία αντιστρεπτά, πρέπει να το εξηγήσουμε λίγο μέσα στην τάξη. Ναι, Επειδή στο προηγούμενο Έτσι μάθημα ήταν. κάναμε το, γι' αυτό. ναι, δεν μιλήσαμε όμως. Εννοείς το προηγούμενο σεμέστερ. Ναι, αλλά θωρείς, ερώτησα σε επίπεδο έξα. Νομίζω πως όχι, αλλά Πολύ να σωστά. ξέρουμε. Ναι, αλλά είπαμε, το αν δεν λες, όπως τα λες. Από τη ισόθερμη και η θερμοκρασία πάντα σταθερή από 1000 δευτερόλεπτα. Τώρα, αν παράγει θερμότητα, διότι μία αντιστρεπτή, πολλά μία αντιστρεπτή, παράγει θερμότητα, αλλά και η παραγωγή θερμότητας είναι σε ποσότητα ίδια. Ναι. Αλλά είναι ουσιώδες του. Ναι. Η παραγωγή θερμότητας να υπολογιστεί και να δικαιολογηθεί ότι η ισότιμη ποσότητα της αντιστρεπτής που μεταφέρεται είναι ουσιώδες συμπέρασμα και παράγεται θερμοκρασία. Η αντιστρεπτή διαδικασία είναι πολλά περίεργη, διότι ξέρεις, έχεις μια διαδικασία μεταξύ τους της πίεσης και τους της πίεσης. Εντάξει. Λοιπόν, και είναι ισότιμη, μπορεί να πάει σε αντιστρεπτά. Και τώρα εγώ πει αυθόρμητα. Δεν τόσο να μετρήσω την παραγωγή θερμότητας. Ένας τρόπος είναι να μετρήσεις όλη τη μεταφορά θερμότητας που θα να φτάσει στα κάτω και να πεις, ναι, μα εγώ δεν θέλω τούτη μόνο. Εγώ θέλω να ξέρω ανά πάσα στιγμή, λέμε, on a per snapshot basis, την παραγωγή θερμότητας. Είναι επικαλούμαστε μια φανταστική Τι διαδικασία. αντιστρεπτή. Μπράβο, έτσι ακριβώς. Άρα, επειδή μια αντιστρεπτή διαδικασία ενός δάμε, βρίσκεις παραγωγή θερμότητας. Διότι εκείνη η θερμότητα είναι παράκτηκε. Περίμενε, τώρα θέλω στο επόμενο snapshot. Ξανά αντιστρεπτή, πάλι που δάμε. Σαν και ξεκινά να λύσεις ανεξάρτητα, η χρησιμοποιητική επίδεια ανεξάρτητα, ξανά από την αρχή και ξεχωριστά. Ανεξάρτητα, κάθε φορά είναι το ίδιο. Έτσι κάνεις. Και με τον τρόπο μπορείς να μου υπολογίζεις πώς η παραγωγή θερμότητας καθ' όλη τη διάρκεια της αυθόρμητης διαδικασίας παράγεται ή καθορίζεται on a personal basis. Πολλά σημαντικό. Πάρα πολλά σημαντικό, Ελένη. Πάρα πολλά σημαντικό να μπορείς να κάνεις τον υπολογισμό. Έτσι πάμε. Και να το επαναλάβω. Όχι, έτσι είναι μπράβο. Με το παραγωγισμό να πω, έχεις πολλές δυνατότητες και εσύ γιατί. Εσύ λίγο μαγάδο. Εσύ γιατί είσαι πιο βασανίζεις το λίγο παραπάνω. Εντάξει, και ο Δημήτρης να το βασάνιζε λίγο παραπάνω, αλλά είναι αγόρι μου. Λοιπόν, δεν έχει σχέση. Δεν έχεις το, είσαι πολύ καλή. Εγώ ξέρω το. Αν μπορείς να το κρατήσεις, ας σε ενδιαφέρει το μάθημα. Αλλά λέω σου εύχομαι να νιώσεις.
Στο τέλος να σε φοβούμαστε. Εντάξει. Πάμε καλά. Εντάξει. Καλή σας.